θα βγει ένα μπαλόνι. Πάντως. Κουνιέται ψιλοκουνιέται το μπαλόνι και τον φοβάται το μπαλόνι και το γαυγίζει. Δεν μπορεί να περάσει. Τώρα τον δεις, έχει πολύ γέλιο. Καλά, είναι σε φάση τώρα. Έχω στην άκρη την καρέκλα και στη μέση του μπαλόνι και δεν μπορεί να περάσει. Και γαυγίζει το μπαλόνι μας και φύγει. Φύγει από την άλλη τώρα και το γαυγίζει. Μαλάκα, τον τραβάω βίντεο, είναι όλα μπροστά. Κάτσε να το χωνίσω. Τι, μαλάκα. Πάτω! Πάτω το μπαλόνι! Πάτω το μπαλόνι! Πάτω! Πάτω! Είναι πολύ λίγος. Αγόρι μου, αγόρι μου. Έλα. Σταμάτα. Δεν μπορώ να βγω. Γιατί κάνω φορμάτι.